Πιάσε την δίνω. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Η μέρα της κρίσης που περνάει η χώρα μας από τις πυρκαγιές που έχουν ξεσπάσει σε όλη την Ιφίλιο. Μια από τις μεγαλύτερες αυτές τις πυρκαγιές είναι στον Πάντιο Αρεσαβίας. Αλλά πάμε τώρα με το πρώτο κοντρόλ, πάμε να δούμε στον Πάντιο πώς είναι η κατάσταση εκεί. Εκεί που είναι ο Νικόλαος Τίγκρος. Νίκο, μας ακούς? Γιάννη, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα από το Πάλιρα. Καλησπέρα Νίκο. Είμαστε στο τελευταίο πνεύμα αναπρασίνου που έχει απομείνει στο χωριό. Εδώ βλέπουμε τους χωρικούς να προσπαθούν να σβήσουν τη φωτιά. Αλλά καλύτερα να μας τα πούν οι ίδιοι. Κύριε, ελάτε λίγο. Πείτε μας δύο λόγια. Σας περιμένω υπέρα σας. Τι να πω. Μας τα κάψαν όλα. Δεν μπορώ να πω τίποτα, δεν μπορώ. Πάω στη φωτιά. Βλέπετε ότι η κατάσταση είναι δραματική. Γιάννη, γυρνάμε πίσω σε εσένα. Είναι δράμα η κατάσταση, Νίκο, είναι δράμα η κατάσταση, βλέπω. Αυτά. Και πάλι πίσω στο στούντιο κυρίες και κύριοι. Εδώ έχουμε προσκεκλημένο στο στούντιο μας τον κύριο Γιώργο Μανιακό. Ο απεσταλμένος της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Γιώργος Μανιακός ή αλλιώς Μαν. Καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Όπως καταλαβαίνετε η κατάσταση είναι τραγική. Δηλαδή, εντάξει, δεν σέβονται τίποτα. Τόσες φωτιές. Η κυβέρνηση δεν κάνει τίποτα. Έλεος δηλαδή. Πού είναι η κυβέρνηση? Πάμε. Μα κύριε Μανακέ, εσείς είστε η κυβέρνηση. Το κόμμα στη Νέα Δημοκρατία είναι η κυβέρνηση. Συγγνώμη κύριε Ευαγγελέτε.